μέσα στα χρόνια είναι μια σχέση παγιωμένη αυτή. Αυτός λοιπόν ο καλλιτέχνης έχει μεγάλη ευθύνη του. Τι λέει, τι κάνει, πώς ζει και πώς εκφράζεται βέβαια. Πέρα από το πώς εκφράζεται μάλλον. Έχει και σε αυτά τεράστια ευθύνη. Διότι τη στιγμή εγώ που καλούμε να σου κάνω παρέα στην πιο δύσκολη ή στην πιο ευχάριστη στιγμή σου και έχεις αναποθέσει απάνω, έχεις κλάψει μαζί μου, έχεις κάνει έρωτα μαζί μου, έχεις ξεκαρδιστεί μαζί μου, έχεις κάνει χαβαλέ μαζί μου, οτιδήποτε και να έχεις κάνει, έχω αυτομάτως μια σχέση μαζί σου που οφείλω να την τιμώ άξια. Αν δεν την τιμώ, είμαι καραγκιόζης. Πολύ απλά για να σας το πω. Ή αν δεν την τιμώ, είμαι επιρμένος και δεν έχω καταλάβει ότι αυτή η σχέση είναι μια υπόθεση δύο και όχι ενός. Δεν εξαρτάται από μένα δηλαδή ότι τραγουδώ ωραία ή γράφω ωραία μουσική που εγώ έχω σήμερα διάλογο μαζί σας. Εξαρτάται από το τι πιάνετε για μένα στον αέρα. Μόνο αυτή κάπως τα λέει καλά, λες, ας πούμε. Ή ξέρω εγώ, για κοίτα την, είναι κοράκι αλυτάκι, ας πούμε, δεν είναι και τόσο όπα, ουγκα. Ή όπως έρχονται και λένε τα παιδιά, respect. Α, respect. Α, γαλάνι, respect. Σου λένε αυτό. Γιατί αισθάνονται, και είναι οι άνθρωποι που το αισθάνεστε περισσότερο, ότι έχουν να πούνε κάτι αυτόν τον άνθρωπο. Δεν κουβαλάει, ας πούμε, διάφορα στο κεφάλι του, άχυρα. Αυτή δεν είναι μια ευθύνη. Θέλω πολύ μεγαλύτερη ευθύνη από το αν θα πω καλά το σολ ή το ντο, το πώς θα εκφραστώ μέσα από τη μουσική μου και πώς θα μιλήσω μαζί σας.